Είναι μια εταιρεία που ιδρύθηκε πριν 53 χρόνια από τα τρία αδέλφια Αθανασιάδη. Συνεχίζει και σήμερα την πορεία της, έχοντας μπει στον εργασιακό χώρο και κάποια από τα παιδιά τους. Θα έλεγα ότι είναι μια εταιρεία πρότυπο όσον αφορά στον χώρο του αυτοκινήτου. Είναι μια κάθετη μονάδα, έχει δηλαδή την έκθεση, έχει το συνεργείο, το φανοποιείο και τις ασφάλειες. Στο κομμάτι με το οποίο συνεργαζόμαστε εμείς με την εταιρεία είναι οι ασφάλειες. Η εμπειρία του πελάτη στο χώρο της εταιρείας Αθανασιάδη είναι μοναδική. Και λέω μοναδική γιατί μπορεί κάποιος να πάει στην έκθεση, να αγοράσει το αυτοκίνητό του και να φύγει από εκεί έχοντας και την ασφαλιστική του κάλυψη στο αυτοκίνητο. Αν συμβεί το οτιδήποτε, πάλι στην εταιρεία Αθανασιάδης θα απευθυνθεί, χωρίς να τρέξει και να ψάξει τίποτε άλλο, γιατί εκεί και το αυτοκίνητό του θα φτιάξει, αλλά και θα γίνει η διεκπεραίωση της ζημιάς του αυτοκινήτου του σε συνεργασία με την ασφαλιστική προς όφελος του πελάτη. Αυτή η εξυπηρέτηση χτίζει εμπιστοσύνη. Έτσι λοιπόν η ασφάλεια από υποχρέωση γίνεται ηρεμία για τον οδηγό. Ειλικρινά είμαι περήφανη για αυτή τη συνεργασία με την εταιρεία Αθανασιάδη, γιατί δείχνει ότι όταν σωστοί επαγγελματίες ενώνονται, ο μοναδικός ωφελημένος είναι ο πελάτης. Κλείνοντας, θέλω να ευχηθώ καλή πορεία στο χρόνο και το λέω αυτό γιατί πιστεύω πραγματικά ότι η πορεία θα είναι καλή, γιατί τα παιδιά που έχουν αναλάβει και αυτά είναι εισάξια των ιδρυτών τους, των ιδρυτών αυτής της εταιρείας. Να ευχηθώ λοιπόν χρόνια πολλά και τα 53 να τα κάνετε καλό.